Λοιπόν, να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου την Οργανωτική Επιτροπή για την τιμητική πρόσκληση. Το περιστατικό που θα παρουσιάσω είναι ένας άνδρας ασθενής, 72 ετών, με μια παλιότερη αγκιοπλαστική στον πρόσθετο κατιόντα, μια αναφερόμενη επέμβαση κατάλυσης πριν 3 χρόνια σε άλλο κέντρο, χωρίς λεπτομέρειες για το τι έκανε, ούτε κάποιο πόρισμα, ένα κλάσμα εξώθησης 40 με 45%, χωρίς σημαντική ασθενώση σε πρόσφατη στεφανιογραφία και ένα ελεύθερο ατομικό ιστορικό. Αυτό είναι το καρδιογράφημα εισόδου. Αν παρατηρήσετε, τα P-Waves τα έχω ανεβάσει στο scale. Ήταν πολύ δύσκολο να τα δει κανείς αν δεν το ανέβαζε. Στις κατώτερες απογείες είναι αρνητικά και στη βένα έχουν μια μορφολογία post-neg. Υποψία πτερυγισμού. Τον οδηγούμε στο εργαστήριο. Καταγράφουμε ενδοκαρδιακά την ενεργοποίηση που βλέπετε στο στεφανιαίο κόλπο. Μήκος κύκλου 248 μιλισεκόντ, μια ενεργοποίηση εγγύης προς άπο. Ακολουθεί χαρτογράφηση ενεργοποίηση με τρισδιάστατο σύστημα. Ταυτοποιούμε ότι πρόκειται για έναν δεξιό κυλοτριλοχηνικό κολπικό πτερυγισμό και ξεκινάμε να κάνουμε τη γραμμή κατάλυση όπως ήθιστε σε αυτές τις περιπτώσεις. Κατά την τέλεση της γραμμής παρατηρήθηκε μια μικρή αλλαγή στην αύξηση, με αύξηση του μήκους κύκλου της ταχυκαρδίας στα 270. Αυτή η αλλαγή, η οποία ήταν ανεπαίσθητη, αλλά αν δει κανείς συγκριτικά το πριν και το κατά τη διάρκεια της κατάλυσης, βλέπει ότι αλλάζει λίγο και το μήκος κύκλου, αλλά και όχι η σειρά, αλλά όσο ο χρονισμός της ενεργοποίησης των διπόλων. Με το καρδιογράφημα να είναι έτσι, το οποίο δεν μας δίνει και πολλές πληροφορίες, αποφασίζουμε να κάνουμε νέα χαρτογράφηση ενεργοποίησης και βλέπουμε κάτι τελείως διαφορετικό. Βλέπουμε κάτι το οποίο φαίνεται σαν εστιακή κολπική ταχυκαρδία, μια εστιακή προέλευση από το μεσοκολπικό διάφραγμα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, βέβαια, πρέπει και τη γραμμή μας, η οποία φαίνεται ότι είναι και κομμένη. Σε αυτές τις περιπτώσεις, βέβαια, πρέπει να είμαστε υποψιασμένοι σε έναν ασθενή που έχει υποβληθεί σε κατάλυση πιθανότητα και στον αριστερό κόλπο. Είναι πολύ δύσκολο, πολύ σπάνιο να υπάρχει εστιακή κολπική ταχυκαρδία. Οπότε οδηγηθήκαμε και αριστερά και είδαμε ότι πρόκειται ουσιαστικά για έναν μητροειδικό πτερυγισμό, ο οποίος εκπόλυνε παθητικά τον δεξιό κόλπο, με το κύκλωμα να αντιμετωπίζεται έτσι. Να απεικονίζεται έτσι, συγγνώμη. Καθοδηγούμενοι τώρα στο τι θα κάνουμε, αποφασίσαμε να δούμε λίγο το υπόστρωμα επί ταχυκαρδίας. Είδαμε μια μεγάλη, απομονωμένες αριστερές φλέβες, μια μεγάλη περιοχή ουλής στο πρόστιο τείχομα και μια μερική απομόνωση δεξιών φλεβών. Υποθέσαμε ότι η κατάλυση η οποία έχει προηγηθεί είναι προφανώς απομόνωση λευονικών φλεβών και δεν ξέρω αν είχε προηγηθεί και στο πρόστιο τείχομα. Αποφασίζουμε λοιπόν να επανακαταλύσουμε, να επαναπομονώσουμε τις δεξιές φλέβες και να κάνουμε και μια πρόστια γραμμή από τη δεξιά ανωπνευμονική φλέβα έως την μητροειδική βαλβίδα. Κατά τη διάρκεια και αυτής της κατάλυσης παρατηρούμε πάλι μια πολύ μικρή αλλαγή. 10 μιλισεκόντ ακόμα, 280 μιλισεκόντ. Το καρδιογράφημα πάλι δεν μας δίνει ιδιαίτερες πληροφορίες. Νέα χαρτογράφηση ενεργοποίησης, καινούργια ταχυκαρδία. Οροφιός πτερυγισμός, νέα γραμμή οπίστια και σε αυτή την περίπτωση τερματισμός σε αυτόματο φλεβοκομβικό ρυθμό με έναν πρώτου βαθμού κολποκυλιακό αποκλεισμό και ένα καρδιογράφημα με LBBB. Είχαμε το κουράγιο να κάνουμε και μια βηματοδότηση από το κόλπο του δεξί, ώστε να τεκμηριώσουμε ότι οι γραμμές μας δεν είχαν κάποιο κενό. Συνολικός χρόνος επέμβαση κοντά στις 3 ώρες και παραμονή στον αριστερό κόλπο 110 λεπτά. Για ποιο λόγο, τι είναι διδακτικό από αυτό το περιστατικό? Είναι πολύ ενδιαφέρον σε μια δημοσίευση σχετικά στο Europace πριν 2 χρόνια, η οποία μας λέει ότι σε πολλές περιπτώσεις πτερυγισμών η ενεργοποίηση στο στεφανιαίο κόλπο από μόνη της δεν αρκεί στο να μας αποκαλύψει μετάπτωση από μια μορφή πτερυγισμού σε άλλο. Δηλαδή, ειδικά στις περιπτώσεις που δεν έχουμε dual loop re-entry, δηλαδή έναν κοινό ισθμό, αλλά έχουμε 2 κυκλώματα τα οποία τρέχουν παράλληλα, ο αποκλεισμός κατά τη διάρκεια της κατάλυσης, όπως βλέπετε πολύ ωραία σε αυτό το περιστατικό, ο αποκλεισμός φαίνεται από τον πολυπολικό καθετήρα, αν τον τοποθετήσουμε στην περιοχή που προσπαθούμε να κάνουμε την κατάλυσή μας. Εδώ βλέπετε ενεργοποίηση σταθερή στον στεφανιαίο κόλπο, ένα μικρό άνοιγμα 10 μιλισεκόντ από 2.30-2.40 και μια αλλαγή της ταχυκαρδίας, η οποία απεικονίζεται από τον πολυπολικό καθετήρα στη θέση της περιοχής που καταλύουμε. Αυτό θα μπορούσε να είναι ανεπαίσθητο, να μην το καταλάβουμε αυτή την αλλαγή, αν δεν είχαμε τον πολυπολικό μας καθετήρα στη θέση που κάνουμε τη γραμμή. Δεύτερο περιστατικό και κλείνω, δεν θα σας καθυστερήσω. Αυτό το περιστατικό έγινε στον Άσιο. Είναι μια γυναίκα 55 ετών, ριντού μετά από απομόνωση πνευμονικών φλεβών και ισθμό. Και εδώ πτερυγισμός, δεξιά θετικά κύματα P-Wave στο κατώτερο και στη V1, αν δείτε το P-Wave εδώ είναι post-neg. Εδώ φαίνεται πιο ωραία.
Εδώ η ενεργοποίησή μας είναι από προσεγγής. Πρόκειται για έναν μητροειδικό πτεργισμό. Εδώ χρησιμοποιήσαμε ένα καινούριο σύστημα το οποίο έχει τη δυνατότητα να χαρτογραφεί τρισδιάστατα και να χορηγεί και ενέργεια PFA ή RFA αναλόγως με το τι θέλει ο χειριστής. Τρίτο application PFA στον ιστιμό, τερματισμός της ταχυκαρδίας. Και επίσης κάναμε μια οροφιά γραμμή, γιατί υπήρχε μια πολύ μικρή περιοχή βιώσιμου ιστού στην οροφή, την οποία φοβηθήκαμε ότι μπορεί να μας συγκυρίσει ασθενής πίσω με οροφή οπτεργισμό. Συνολικός χρόνος παραμονής στον αριστερό κόλπο 27 λεπτά, συνολικός χρόνος επέμβασης 55 λεπτά. Βέβαια, επιβεβαιώσαμε με βηματοδοτικούς χειρισμούς διαφορικά από τα διάφορα δίπολα του στεφανίου κόλπου τον αποκλεισμό δύο κατευθύνσεων εκατέρωθεν της γραμμής μας. Και συμπερασματικά, οι επεμβάσεις κατάλυσης κολπικού πτεργισμού μπορεί να αποδειχθούν ιδιαίτερα απαιτητικές, όπως σας έδειξα, ειδικά σε ασθενείς μετά από προηγούμενη κατάλυση. Τεράστια σημασία είναι η εγρήγορση και αναγνώριση ακόμα και μικρών αλλαγών στο μήκος κύκλου και ενεργοποίηση στο στεφανιό κόλπο. Και οι νεότερες τεχνολογίες με δυνατότητα συνδυασμού RF, PFA και 3D χαρτογράφησης φαίνεται να κερδίζουν όλο ένα και περισσότερο έδαφος. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Πολύ ενδιαφέρον περιστατικό. Όντως ένα μεγάλο πρόβλημα. Οι κολπικές ταχυκαρδίες ποτέ δεν είναι μία. Αλλάζει σε μία, αλλάζει σε άλλη, αλλάζει σε άλλη. Κάτι που είπατε στο πρώτο περιστατικό, ότι δεν ξέρω, τολμήσατε να δείτε το μπλοκ της γραμμής. Νομίζω αυτό είναι απαραίτητο. Δεν μπορείς να σταματήσεις ποτέ το ablation αν δεν είσαι σίγουρος ότι έχεις κάνει αποκλεισμό στη γραμμή. Δεν αρκεί μόνο να σταματήσεις τα ταχυκαρδία. Είναι απαραίτητο να αντέξεις. Δεν είναι προαιρετικό αυτό, αυτό είναι υποχρεωτικό πάντα σε ένα ablation. Ναι, είχαμε το κουράγιο γιατί ήταν μιας πολύ... γραμμικής βλάβης. Κάποιο σχόλιο από κάτω, ο κύριος Ανδρικόπουλος. Είναι ότι φαίνεται ότι 3 μήνες μετά τις γραμμές, ένα πολύ μικρό ποσοστό των γραμμών που κάνουμε, ειδικά των μεγάλων γραμμών, και αναφέρομαι στη γραμμή δεξιά άνω, πρόσθετος μητροειδικός δακτύλιος. Δεν ξέρω, στην προκειμένη περίπτωση, ίσως η γραμμή οτίο πρόσθετος μητροειδικός δακτύλιος να είχε μεγαλύτερες πιθανότητες παραμονής, αν και δεν παίρναγε από την κρίσιμη περιοχή για σας. Αλλά όσο μεγαλύτερη είναι η γραμμή, κύριε Μαγώνη, τόσο αποκλείεται να είναι σταθερή και ηλεκτρικά αποτελεσματική πολλούς μήνες μετά την κατάλυση. Φαίνεται λοιπόν ότι στο χώρο μας αποκτά μεγαλύτερη σημασία η ποιοτική χορήγηση βλαβών, όπως κάνατε με την καινούργια τεχνολογία στη δεύτερη επέμβαση, παρά η επιβεβαίωση της γραμμής που πρέπει να γίνεται σε κάθε περίπτωση, γιατί ποτέ δεν καταφέρναμε στον κόλπο, και αυτή ήταν η ένστασή μου τελευταία δεκαετία, να κάνουμε αποτελεσματικές μεγάλες γραμμές. Αυτό δείχνει η βιβλιογραφία. Εμείς στηριχτήκαμε βέβαια και σε ένα παθολογικό υπόστρωμα στο πρόσθετο τείχομα που ήταν μεγάλης έκτασης και δεν έγραφε τίποτα. Οπότε δεν νομίζω θα τολμούσα αν δεν έβλεπα αυτή την παθολογία. Και παρεπτόντως είναι ένα χρόνο και δεν έχει κάνει υποτροπή μέχρι τώρα. Κάποια άλλη ερώτηση, κάτι σχόλιο? Σε συνέχεια αυτό που είπε ο κ. Ανδρικόπουλος, ότι συμφωνώ απόλυτα για τη βιωσιμότητα των γραμμών, για το πόσο ρομπάστη είναι στον χρόνο, αλλά αυτό φαίνεται ότι και με το PFA βγήκε πολύ πρόσφατα δημοσίευση στο Hard Rhythm, έναν communication letter από την ομάδα του Μπορντό, όπου σε όσους κάνανε και πρόσθετα γραμμή μητροειδικού ιστμού, τέλος πάντων με τον πέντασπλάιν καθετήρα του PFA, και υποτροπιάσανε, το σύνολο των μητροειδικών γραμμών ήταν ανοιχτό στην επαναχαρτογράφηση που ακολούθησε. Δεν ισχύει βέβαια ίσως με μεγαλύτερο αποτυπώματος καθετήρες, αλλά μένει να το δούμε και αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Okay. Αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, προχωράμε στην επόμενη. Ένα σχόλιο. Είναι απαραίτητο να είναι τόσο δυνατά αυτά τα φώτα? Δεν δίνουμε κάποια παράσταση εδώ. Γιατί είναι εκτυφλωτικά. Φαίνεται δεν μπορούν. Συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε πολύ.